Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 21 Ιανουαρίου του 2023. Η σημερινή μας εκπομπή έχει και πάλι 10 θέματα. Νομίζω ότι ίσως το πιο σημαντικό θέμα είναι αυτό που συνέβη στο Ραμστάιν, είναι το δεύτερο θέμα μας, αυτό θα θίξουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τα κλασικά, από τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Εκεί, από ό,τι είδα τους χάρτες στους οποίους έχουμε πρόσβαση, κυρίως είναι χάρτες που απηχούν την δυτική άποψη, αλλά απεικονίζουν και ένα σημαντικό μέρος της πραγματικότητας. Επίσης, και όπως συνάγεται και από τις επίσημες ανακοινώσεις του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας, συνεχίστηκαν οι βομβαρδισμοί της Ρωσίας, κυρίως ρωσικό πυροβολικό. Δεν είχαμε πυραυλικές επιθέσεις σε όλα τα μέτωπα, από πάνω από το βόρειο μέτωπο μέχρι και την Χερσόνα. Από ό,τι είδα, τείνει να ολοκληρωθεί το Σολεντάρ, όπως είπαμε ότι έχει καταληφθεί. Η κατάληψη του Σολεντάρ, παρότι είναι μια μικρή πόλη 10.000 κατοίκων, τα αλατορυχεία της Ανατολικής Ουκρανίας, παρότι είναι μια μικρή πόλη 10.000 κατοίκων, προκάλεσε τεράστιες αντιδράσεις. Θα δούμε, είναι το τρίτο θέμα μας αυτό στη Δύση. Είδαμε λοιπόν ότι νοτίως του Σολεντάρ υπάρχει η Κράσνα χώρα και εκεί φαίνεται ότι είναι ζήτημα ημερών να πέσει και αυτή η πόλη στα χέρια των Ρώσων, και είδαμε ότι προέλασαν οι ρωσικές δυνάμεις νοτίως του Μπαχμούτ σε μια απόσταση 15-20 χιλιόμετρων, πέρασαν δηλαδή τον κάθετο άξονα που κατεβαίνει στην Αδβίβκα προς τον Ντονιέτσκ, και άρχισαν να περικυκλώνουν από τρεις πλευρές, όπως είπαμε, τον Μπαχμούτ. Υπάρχουν φόβοι ότι θα εγκλωβιστούν εκεί οι Ουκρανοί, γι' αυτό είναι οι αγωνιώδεις προσπάθειες να εξασφαλίσει οπλικά συστήματα η Ουκρανία για να μπορέσει να διαχειριστεί καλύτερα τα μέτωπα, διότι άλλη διαχείριση του πολέμου θα γίνει με όπλα τα οποία θα της επιτρέψουν να κάνει αντιπιθέσεις της Ουκρανίας, και άλλη διαχείριση θα είναι πιο αμυντική, εάν δεν εξασφαλιστεί η προμήθεια κυρίως αρμάτων μάχης, αλλά και τεθραγισμένων οχημάτων μάχης για τις επιχειρήσεις. Επίσης έχουμε ένα άρθρο στη Welt, τη γερμανική, η οποία λέει πώς μπορεί ο Πούτιν να κερδίσει τον πόλεμο, και κάνει μία ανάλυση που είπαμε αρκετοί φίλοι δεν θέλουν να διαβάζουμε άρθρα, γι' αυτό προσπαθώ να κάνω μια πολύ μικρή σύνοψη από κάθε άρθρο, αν και μερικές φορές έχει σημασία να διαβάσεις επακριβώς τι λέει ο άλλος, βγάζεις καλύτερα τα συμπεράσματα. Εκεί λοιπόν λέει το άρθρο ότι η Ρωσία σκέφτεται ακριβώς να ολοκληρώσει την κατάληψη του Μπαχμούτ και στη συνέχεια να επεκτείνει τις γραμμές προέλασης δυτικά, να ολοκληρώσει δηλαδή την κατάληψη εδαφών στο Ντονμπάς, Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ, και να διασφαλίσει τα κατεχόμενα στις νότιες περιοχές, δηλαδή Ζαπορίζια και Χερσόνα. Μάλιστα για τη Ζαπορίζια υπάρχουν και εκεί γίνονται σχετικές μικρές προωθήσεις. Δεν ξέρουμε αν θα θέσουν ως στόχο οι Ρώσοι να καταλάβουν και την πρωτεύουσα αυτής της περιφέρειας, της Ζαπορίζια. Μέχρι στιγμής πάντως αποφεύγουν να τη βομβαρδίσουν, γιατί αν δείτε και τα αποτελέσματα, οι κάτοικοι της Ζαπορίζια των εκλογών από το 1992 και τώρα ψήφιζαν σε ποσοστό 70% και πάνω, ψήφιζαν φιλορώσους. Δηλαδή θεωρούν οι Ρώσοι ότι είναι Ρώσοι ή ρωσόφωνοι, τέλος πάντων. Ίσως γι' αυτό δεν τη βομβαρδίζουν, εκτός και αν εκεί επιλέξουν να αμυνθούν, αν την πολιορκήσουν, επιλέξουν να αμυνθούν οι Ουκρανοί, οπότε και αυτή η πόλη θα καταστραφεί, όπως καταστράφηκε η Μαριούπολη και άλλες, το Σολεντάρ, πιο πριν η Βορνοβάχα και άλλες πόλεις που και σε αυτές κατοικούσαν ρωσόφωνοι και κάτοικοι που ψήφιζαν σε ποσοστά 70, 80 και 90% φιλορώσους Ουκρανούς ηγέτες.
Αυτή λοιπόν είναι το πρώτο θέμα μας, δεν έχει τίποτα άλλο. Κατά τα άλλα, η Ουκρανία δηλώνει ότι άλλες απόπειρες επιθετικών ενεργειών των Ρώσων αποκρούστηκαν από τον Ουκρανικό στρατό. Δεν υπάρχει κάποια σημαντική εξέλιξη εκτός από τις προελάσεις που γίνονται στο μέτωπο του Σολεντάρ, του Κράσνα-Χώρα και του Μπαχμούτ. 50 υπουργοί άμυνας μαζί με την ηγεσία του ΝΑΤΟ συναντήθηκαν στη γερμανική στρατιωτική βάση Ραμστάιν προκειμένου να λάβουν αποφάσεις για την εξοπλιστική ενίσχυση της Ουκρανίας. Ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Lloyd Austin κάλεσε τους εταίρους του να εντείνουν την υποστήριξή τους προς το Κίεβο, χωρίς ωστόσο να κάνει κάποια ειδική αναφορά στα άρματα μάχης. Την Πέμπτη, η Ουάσιγκτον ανακοίνωσε ακόμη ένα πακέτο στρατιωτικής βοήθειας ύψους 2,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων, το οποίο περιλαμβάνει τεθωρακισμένα οχήματα και πυρομαχικά. Το νέο αυτό πακέτο βοηθά επίσης την Ουκρανία να καλύψει τις επίγουσες ανάγκες της. Έτσι παρέχουμε 59 ακόμη Bradley, 90 Strikers, 53 MRAP και 350 Humvee. Στο πακέτο δεν συμπεριλήφθηκαν τα βαριά άρματα μάχης M1 Abrams, όπως αιτήθηκε η Ουκρανική Προεδρία. Την ίδια ώρα, Λονδίνο, Πολωνία και Παρίσι πιέζουν το Βερολίνο να εξοπλίσει τις Ουκρανικές δυνάμεις με τα Leopard 2. Είναι στο χέρι σας να κάνετε ένα Ραμστάιν από τάγκς. Όχι για να διαπραγματευτείτε αριθμούς, αλλά για να ανοίξετε τον δρόμο για την προμήθεια που θα σταματήσει το ρωσικό κακό. Ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι ευχαρίστησε τους συμμάχους του για τη βοήθεια, αλλά τόνισε ότι η Ουκρανία θα χρειαστεί βαριά άρματα μάχης. Ήδη το Ηνωμένο Βασίλειο αναμένεται να στείλει 14 τάγκ τύπου Challenger 2 και πυρομαχικά. Από την πλευρά της, η Πολωνία τόνισε ότι δεν θα περιμένει άλλο τη Γερμανία και ότι θα ανάψει το πράσινο φως για την αποστολή των Leopard 2. Το Ραμστάιν είχε μεγάλες προσδοκίες για το Ραμστάιν και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Ουκρανία. Τελικώς εκεί δεν κατέληξαν σε μια κοινή απόφαση. Το ζητούμενο ήταν να καμφθούν οι ενστάσεις της Γερμανίας, να δώσει η Γερμανία άδεια στις χώρες που έχουν Leopard να τα παραχωρήσουν στην Ουκρανία, να παραχωρήσει και αυτή όσα ήταν δυνατόν. Τελικά δεν κάμφθηκαν οι αντιστάσεις της Γερμανίας, προς μεγάλη απογοήτευση. Μετά θα σας πω κάτι, θα κάνω μια ανάλυση για αυτό το θέμα, για τις εκκλήσεις του Ζελένσκι και του Ποντόλιακ, του συμβούλου του, προς τη Δύση. Πάντως το συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι η Δύση έχει να διαχειριστεί αυτό το δομικό πρόβλημα της συνεννόησης και το έχουμε ξαναπεί και ορισμένοι άλλα καταλαβαίνουν ότι είναι και το στρατηγικό πλεονέκτημα της Ρωσίας. Η Ρωσία έχει ένα δικό της σύστημα καθετοποιημένο, ένας ή πολύ λίγοι αποφασίζουν, η απόφαση αυτή δίνεται στα κλιμάκια της εξουσίας και στους εκτελεστικούς και μέσα σε λιγότερο από μία μέρα η απόφαση υλοποιείται σε γενικές γραμμές. Ενώ για να ληφθεί μια απόφαση χρειάζονται μέρες, ξέρετε υπάρχει και ένα πρόβλημα στο ΝΑΤΟ. Ενώ στις Βρυξέλλες είναι μέρα, στις ΗΠΑ είναι νύχτα και στον Καναδά. Οπότε υπάρχει και ένα τέτοιο θέμα, εννοώ για έκτακτες περιπτώσεις, να ληφθούν αποφάσεις σε επίπεδο κορυφής. Σκεφτείτε τώρα να συντονιστούν 50 χώρες, που είναι οι χώρες της ομάδας επαφής, που εκεί όπως καταλαβαίνετε είναι δύσκολο. Προς μεγάλη απογοήτευση λοιπόν της Αμερικής και της Ουκρανίας δεν είχαμε απόφαση. Έχω διαβάσει και έχω ακούσει και ορισμένες αναλύσεις. Η ευθύνη επιρρύπτεται στους πράσινους, οι οποίοι πράσινοι ιδρύθηκαν ακριβώς για αυτό το λόγο. Το κόμμα των Πρασίνων ιδρύθηκαν κόντρα στα πυρηνικά και στην πυρηνική ενέργεια, στα πυρηνικά όπλα και στην πυρηνική ενέργεια. Μάλιστα ήταν εναντίον των πυρηνικών μικρού μέσου βελληνικούς, δηλαδή Πέρσιν και Κρούς, τα οποία αυτά πυρηνικά απειλούν την Ευρώπη. Δηλαδή δεν ήταν αντίθετοι με τα στρατηγικά πυρηνικά όπλα, με τα οποία μπορεί να χτυπήσει η Ρωσία την Αμερική και η Αμερική τη Ρωσία, αλλά με τα μέσου βελληνικούς, δηλαδή και με την εγκατάσταση τέτοιων όπλων ήταν αντίθετη της Αμερικής στη Γερμανία, που αυτό εκ των πραγμάτων θα προκαλούσε αντίστοιχη κίνηση και από την Ρωσία.
Άρα αυτό το κόμμα λέγεται ότι αντιδρά στους κόλπους της κυβέρνησης. Το ίδιο και το S5, το οποίο αυτό είχε κάνει την Ostpolitik, δηλαδή την πολιτική της Γερμανίας με την Ρωσία, παρότι την υλοποίηση η Μέρκελ ήταν σχεδιασμού των σοσιαλιστών, των σοσιαλδημοκρατών, και έτσι δεν κατέστη δυνατή η επίτευξη συμφωνίας. Πάντως είδα πριν από λίγο οι 3 βαλτικές χώρες απευθύνουν έκκληση, γιατί επειδή το ακούμε πολλές φορές. Καταρχάς οι 3 βαλτικές χώρες δεν έχουν ένοπλες δυνάμεις στην ουσία, ελάχιστες ένοπλες δυνάμεις. Είδα το αρματικό δυναμικό, δεν έχουν καθόλου άρματα καταρχάς. Αυτό λοιπόν είναι το ένα μειονέκτημα. Γι' αυτό ζητούν τμήματα και οπλισμό από τις νατοικές χώρες, είναι υπό την φτερούγα του ΝΑΤΟ δηλαδή. Αλλά υπάρχει και άλλο ζήτημα. Η Εσθονία, για παράδειγμα, έχει περίπου 30% ρωσικό πληθυσμό, Ρώσους. Αυτό είναι μια μεγάλη αδυναμία και φοβούνται ότι με εργαλείο αυτόν τον ρωσικό πληθυσμό μπορούν να τις αποσταθεροποιήσουν. Γι' αυτό αυτές οι 3 χώρες απευθύνουν έκκληση να δοθούν προς τη Γερμανία, να δοθούν τα άρματα Leopard. Κατά τα άλλα, μεμονωμένες οι χώρες, είπαμε χθες 11 χώρες υπέγραψαν μια κοινή δήλωση, μεμονωμένες οι χώρες θα επιταχύνουν την αποστολή οπλικών συστημάτων εκτός αρμάτων, που χωρίς άρματα, με δεδομένο ότι πρέπει να γίνει αντεπίθεση, η αντεπίθεση θα γίνει σε ένα αρματικό έδαφος, ιδιαίτερα μετά την Άνοιξη που δεν υπάρχουν και βάλτοι και το έδαφος είναι αρματικό. Οι αντεπιθέσεις γίνονται με μονάδες τεθωρακισμένων. Αν δεν έχεις μονάδες τεθωρακισμένων, δεν μπορείς να κάνεις αντεπίθεση. Είναι δύσκολο να κάνεις αντεπίθεση. Θα μιλήσουμε στο τέλος για αυτό το ζήτημα, για το πώς πλέον θα υλοποιήσει τα σχέδιά της η Ουκρανία από τούτη και στο εξής. Στη λίστα με τις διεθνείς εγκληματικές οργανώσεις περιέλαβε η Ουάσιγκτον τη ρωσική παραστρατιωτική ομάδα μισθοφόρων Wagner. Ανακοινώνοντας την εξέλιξη, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, είπε ότι η ομάδα που ίδρυσε ο ολιγάρχης Γεβγένι Πριγκόζιν διαπράττει φρικαλαιότητες, παραβιάζει τα ανθρώπινα δικαιώματα και ακολουθεί αμφιλεγόμενες μεθόδους στρατολόγησης. Την επόμενη εβδομάδα οι Ηνωμένες Πολιτείες θα εφαρμόσουν νέες κυρώσεις σε βάρος της ομάδας Wagner και του δικτύου υποστήριξής της σε όλο τον κόσμο. Ξέρετε, υπολογίζεται ότι μόνον στην Ουκρανία δρούν 40.000 μισθοφόροι. Από αυτούς οι 10.000 είναι μισθοφόροι από την ελεύθερη αγορά και οι 30.000 σύμφωνα με δυτικά πάντα δημοσιεύματα, οι 30.000 είναι άνθρωποι που αποφυλακίστηκαν από τις φυλακές και για να τους χαριστεί η ποινή υποχρεούνται να πολεμήσουν στις τάξεις της Wagner. Εδώ λοιπόν έχει θορυβήσει τη Δύση η Wagner, γιατί ο ίδιος ο ιδρυτής της, ο Πριγκόζιν, θεωρεί ότι είναι πλέον το πιο αξιόμαχο τμήμα στον κόσμο, γιατί ιδιαίτερα στον πόλεμο της Ουκρανίας έχει καταγράψει νίκες από ό,τι λέει. Επίσης η Wagner υπάρχει και στη Λιβύη, υπάρχει και σε άλλες χώρες. Μάλιστα λέγεται ότι χρηματοδοτείται από την Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, από τα Χρυσορυχεία. Πιθανότητα έχει και εκεί παρουσία και σε άλλες αφρικανικές χώρες έχει παρουσία. Και εξ αυτού του γεγονότος ότι τελικώς ο Πούτιν στηρίζεται πολύ στη Wagner για να κερδίσει τον πόλεμο, το αναφέρει αυτό και η Βέλ που σας ανέφερα στο πρώτο θέμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής χαρακτήρισαν τη Wagner μια διεθνή τρομοκρατική οργάνωση και πάγωσαν τα περιουσιακά στοιχεία της Wagner και των στελεχών της, μεταξύ αυτών και του Πριγκόζιν, του ιδρυτή. Εδώ να πούμε ότι αυτό το ζήτημα με τις τρομοκρατικές οργανώσεις είναι και ένα παιχνίδι των μεγάλων δυνάμεων, ότι αντιστρατεύεται τα συμφέροντά τους να το χαρακτηρίζουν τρομοκρατική οργάνωση, γιατί μια αντίστοιχη δύναμη διαθέτουν και οι ΗΠΑ. Είναι η Blackwater. Προχθές είπα BlackRock και με διόρθωσε ένας φίλος εδώ στην εκπομπή.
Ναι, η Blackwater νομίζω ότι και αυτή είναι κάτι το ίδιο, πιθανότατα να εμπνεύστηκε σε εισαγωγικά και η Ρωσία από την Αμερική και την ίδρυσε, όπως επίσης και από την Αμερική και από τη Ρωσία εμπνεύστηκε η Τουρκία και ίδρυσε τη Σαντάτ. Τέτοια οργάνωση είναι αυτή η οποία έβαλε στο στόχαστρο τον Κιλισδάρογλου και με τη σειρά του Κιλισδάρογλου λέει θα έρθει και η σειρά σας, περιμένετε. Σήμερα άκουγα έναν καθηγητή διεθνών σχέσεων και έκανε ανάλυση για το θέμα της ελληνικής πολιτικής στο Ουκρανικό, εκθίαζε την ελληνική πολιτική, εκθίαζε την καθαρή θέση και την αποστολή όπλων. Κάποια στιγμή ο δημοσιογράφος του λέει, εντάξει, λέει όλα καλά, έλεγε ο διεθνολόγος ότι η πολιτική αυτή, η καθαρή πολιτική της καθαρής θέσης που ακολούθησε η Ελλάδα, της έδωσε, αύξησε τα ερίσματά της στη Δύση και την εμπιστοσύνη τη Δύση προς την Ελλάδα και γι' αυτό η Ελλάδα εξασφάλισε και πολιτική στήριξη αλλά και οπλικά συστήματα τα οποία της δίνουν ένα πλεονέκτημα έναντι της Τουρκίας. Υποστήριξε μάλιστα και την απορρωσοποίηση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων υπό την προϋπόθεση ότι θα αντικατασταθούν από αντίστοιχα δυτικά. Ναι. Αυτά δεν ξέρω τι γνώσεις έχει ο κύριος για το θέμα, πάντως την απορρωσοποίηση εμείς θα την πληρώσουμε, δεν την πληρώσει κανένας άλλος. Μας την επιβάλλουν πριν τον πόλεμο με την Ουκρανία, πριν τον πόλεμο, και εδώ να δούμε γιατί πήραν οι κυβερνήσεις αυτά τα όπλα. Όλες οι κυβερνήσεις και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, όλες οι κυβερνήσεις. Γιατί πήραν ρωσικά όπλα? Γιατί είχαν την πικρή εμπειρία των ημείων, όπου στα ήμια, με δεδομένο ότι σε λίγες μέρες έχουμε για μια μαύρη επέτειο, όπως στα ήμια, ο κύριος Χόλμπρουκ είχε πει στον Πάγκαλο, ο Πάγκαλος ζει, το έχει δηλώσει, μπορείτε να ψάξετε να το βρείτε στο διαδίκτυο, ότι τον είχαν συναντηθεί στη Νέα Υόρκη αφού είχε αφιπηρετήσει ο Χόλμπρουκ. Υπόψη ότι ο Χόλμπρουκ ως υφυπουργός εξωτερικών ήταν αυτός που διαχειρίστηκε την κρίση των ημείων για την αμερικανική κυβέρνηση. Και είπε ότι αν κάνατε το λάθος και πατούσατε τη σκανδάλη εκείνο το βράδυ, οι Χαρπούν που έχουν οι φρεγάτες σας, διότι είναι πύραυλοι επιφανείας, δεν θα πήγαιναν στο στόχο τους. Θα πήγαιναν αλλού, εμείς έχουμε τη δυνατότητα να τους εκτρέψουμε. Εν πάση περιπτώσει, επειδή εκείνο το μάθημα η Ελλάδα το έμαθε καλά, πάθαμε και μάθαμε, από εκεί και μετά άρχισε η Ελλάδα να ψάχνει να βρει και άλλες λύσεις για να μην έρθουμε κάποια στιγμή σε μια κρίση σημαντική, και σε εκείνη την σημαντική κρίση με την Τουρκία μπορεί οι δυνάμεις οι οποίες μας παραχωρούν τα όπλα εκείνη τη στιγμή τα συμφέροντά τους να είναι με την Τουρκία ή να μην γίνει πόλεμος. Γίνονται αυτά. Δεν σημαίνει ότι επειδή σου δίνει όπλα ότι θα σου έχει και πολιτική στήριξη για πάντα. Εκείνη τη στιγμή μπορεί ένας πόλεμος Ελλάδας και Τουρκίας να είναι καταστροφικός. Εκείνη η χώρα λοιπόν υποχρεούται για τα συμφέροντά τους να πει τα κλειδώνω, αν μπορεί να τα κλειδώσει. Και γι' αυτό η Ελλάδα προσπάθησε να κάνει άλλες ενέργειες και γι' αυτό αποκτήσαμε και αυτά τα οπλικά συστήματα. Τώρα λοιπόν με ποια λογική να τα αντικαταστήσουμε? Και να τα αντικαταστήσουμε κόστησαν δισεκατομμύρια. Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Αφήστε το αυτό τώρα. Το ρωτάει ο δημοσιογράφος. Τι έχετε να πείτε? Μα δεν σας ρωτάω αυτό, λέει, για την απορρωσοποίηση, για το τι στείλαμε. Πέστε μου σας παρακαλώ, με τα Λέοπαρντ, τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα? Συνεχίζει αυτός να λέει άλλο παραμύθι, άλλο παραμύθι, άλλο παραμύθι. Τι θέλω να σας πω? Εγώ σας είπα χθες μια καθαρή θέση. Εάν η Δύση πιέσει την Τουρκία και δώσει όλα τα Λέοπαρντ που έχει στα κατεχόμενα και τα δώσει στην Ουκρανία και δώσει, 2 όρους, όχι έναν, και δώσει το 1/10 των οπλικών συστημάτων που δίνει στην Ουκρανία, το 1/20 το δώσει στην Κυπριακή Δημοκρατία με την αντίστοιχη πολιτική στήριξη να απελευθερώσει τα κατεχόμενα, εγώ λέω η Ελλάδα να στείλει όχι μια ύλη, μια επιλαρχία να στείλει στην Ουκρανία. Αλλά το να στέλνουμε εμείς στην Ουκρανία, χωρίς να έχουμε έναν σαφή πολιτικό στόχο και όφελος. Αυτό λέγεται και πολιτική αφέλεια. Διότι θα έρθει η στιγμή που θα το πληρώσουμε αυτό και θα το πληρώσουμε ακριβά. Και τι εννοώ? Έχουμε περίπου 500.000 Έλληνες αυτή τη στιγμή στη Ρωσία. Είτε στην Νότια Ρωσία είτε στις κατεχόμενες Ντονέτσκ, Μαριούπολη κτλ. Αυτή η αποστολή όπλων και η απόλυτη ταύτιση και η στάση βασιλικότερη του βασιλέως εξυπηρετεί τα συμφέροντα των 500.000 Ελλήνων?
και τους ξεγράφουμε για τα συμφέροντα πιανού, του Ζελένσκι και πιανού. Αυτών που έχουν συμφέροντα των Εσθονών και των Βαλτικών χωρών, έχουν τη συμπάθειά μου αυτές οι χώρες. Αυτές οι χώρες εξέφρασαν τη συμπάθειά τους ποτέ στην κατεχόμενη Κύπρο. Ο Ζελένσκι εξέφρασε την συμπάθειά του προς την κατεχόμενη Κύπρο για να δείξουμε και εμείς τη συμπάθειά μας προς την κατεχόμενη Ουκρανία. Είμαστε τόσο αφελείς λοιπόν. Αυτά με τα Λέοπαρντ και αυτός που μιλούσε είναι ένα παπαγαλάκι της κυβέρνησης και του ΕΛΙΑΜΕΠ, έτσι, να ξεκαθαρίζουμε. Που σημαίνει και κάτι άλλο τώρα για το ΕΛΙΑΜΕΠ με το όνομά του. Αυτούς τους ξένους που έχει και οι οποίοι μιλούν εξ ονόματος του ΕΛΙΑΜΕΠ και της Ελλάδας. Τι ρόλο παίζουν αυτοί δηλαδή? Δεν έχει Έλληνες διανοούμενους. Θα μπορούσες να έχεις κάποιον ο οποίος να γράφει κάτι με μια άλλη σχέση. Όχι να γράφει και από κάτω τίτλος ΕΛΙΑΜΕΠ. Τι είναι αυτό το πράγμα δηλαδή? Το διπλωματικό παιχνίδι της Άγκυρας, ωστόσο, συνεχίζεται, κυρίες και κύριοι, και για την ένταξη της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Την ώρα που η σχέση Τουρκίας-Σουηδίας είναι στη χειρότερη της φάση, ενώ προκλήθηκε και ένα διπλωματικό επεισόδιο μεταξύ των δύο χωρών. Στα άκρα οδηγούνται οι σχέσεις Άγκυρας-Στοκχόλμης, απορρίπτοντας όλα τα τουρκικά τελεσίγραφα, με τελευταίο αυτό τον Μευλού Τσαβούσογλου. Η Σουηδική κυβέρνηση έδωσε άδεια προκειμένου να πραγματοποιηθεί συγκέντρωση διαμαρτυρίας ακροδεξιών, που περιλαμβάνει κάψιμο του Κορανίου, έξω από την τουρκική πρεσβεία στη Στοκχόλμη. Καλό μεσημέρι, Στέλλα. Έχει δημιουργηθεί πολύ μεγάλη αντίδραση εδώ στην Τουρκία για την καύση του Κορανίου στη Σουηδία από έναν ακροδεξιό πολιτικό. Χθες το βράδυ κλήθηκε στο τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών ο Σουηδός πρέσβης στην Άγκυρα μετά από αυτήν την ενέργεια, η οποία έγινε κοντά στην τουρκική πρεσβεία στην πρωτεύουσα της Σουηδίας, στη Στοκχόλμη. Νωρίτερα, ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χουλουσί Ακάρ ανακοίνωνε επίσημα ότι ακυρώνει την προγραμματισμένη επίσκεψη του Σουηδού ομολόγου του στην Τουρκία, σημειώνοντας ότι πλέον έχασε το νόημα και τη σημασία της. Η Άγκυρα λοιπόν καταδικάζει σφόδρα την εν λόγω προκλητική ενέργεια. Είναι σαφώς έγκλημα μίσους, αναφέρεται, και τόνισε στον πρέσβη χθες το βράδυ ότι αυτή η στάση της Σουηδίας είναι απαράδεκτη, γιατί πρόκειται για προσβολή των ιερών αξιών και δεν μπορεί να υπερασπίζεται μια τέτοια ενέργεια με το πρόσχημα των δημοκρατικών δικαιωμάτων. Ο Πολ Γιόνσον σχεδίαζε να επισκεφτεί την Τουρκία προκειμένου να άρει τις αντιρρήσεις της σχετικά με την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Ήταν ο Καλίνο, Ιμπραχήμ Καλίνο, εκπρόσωπος του Τούρκου Προέδρου, αλλά και πλήθος υπουργών της τουρκικής κυβέρνησης έχουν καταδικάσει την ενέργεια. Ο Καλίν έκανε λόγο για σύγχρονη βαρβαρότητα, ενώ ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας ανακοίνωσε ότι ακυρώνεται η επίσκεψη του ομόλογου του Υπουργού Άμυνας της Σουηδίας, Πολ Τζόνσον, που ήταν προγραμματισμένη να γίνει στις 27 Ιανουαρίου. Την περασμένη εβδομάδα η Άγκυρα διαμαρτυρήθηκε επίσημα με αφορμή κινητοποίηση, κατά την οποία οι συμμετέχοντες κρέμασαν ομοίωμα του Τούρκου Προέδρου Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Η Σουηδική κυβέρνηση καταδίκασε το συμβάν, όμως η Άγκυρα ζήτησε να υπάρξει σαφής θέση κατά της τρομοκρατίας. Πριν από λίγο να πω τέλος ότι υπήρχε και μία έντονη αντίδραση από τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας, τον Μευλού Τσαβούσογλου, από την Ατάλια. Είπε χαρακτηριστικά ότι αυτό το πράγμα που έγινε δεν μπορεί κανείς να το λέει, να το χαρακτηρίζει ελευθερία της έκφρασης. Μάλιστα. Και επειδή είναι σήμερα να γίνει μία εκδήλωση ανάλογη στη Σουηδία και πάλι, ο Μευλού Τσαβούσογλου εξέφρασε την ελπίδα οι σουηδικές αρχές να την απαγορεύσουν και να πάρουν τα απαραίτητα μέτρα, όπως είπε. Έχουμε πει ξανά ότι το επόμενο θέμα μας, έχουμε πει ξανά ότι ο λαός μας είναι σοφός, και αυτό δεν το λέμε έτσι για να χαϊδέψουμε αυτιά. Έχει βγει μια παροιμία που λέει, όταν σκάβεις το λάκκο του άλλου πέφτεις ο ίδιος μέσα. Η Τουρκία έσκαψε το λάκκο της Σουηδίας και της Φινλανδίας. Αφήστε τη Φινλανδία, γιατί το ζητούμενο είναι η Σουηδία. Δηλαδή της είπε, τώρα που σου έχω στήσει την παγίδα για να γίνεις μέλος του ΝΑΤΟ, πρέπει να περάσεις από αυτή την παγίδα, δώσουμε 138 τρομοκράτες, σε εισαγωγικά, Κούρδους και Γκιουλενιστές,
άλλαξε το νόμο σου, άλλαξε το ποινικό δίκαιο, δεν με νοιάζει, άλλαξε το σύνταγμά σου. Εγώ θέλω να συμπεριφέρεσαι όπως αυτό εξυπηρετεί τα συμφέροντα και την ασφάλεια της Τουρκίας. Αυτό απαιτούν στην ουσία. Εν πάση περιπτώσει έγινε μια αεροδυναμική τρίπλα από τους Αμερικανούς στη Σύνοδο Κορυφής στη Μαδρίτη. Προχώρησε εκεί η διαδικασία και τώρα αυτό που μένει είναι η κύρωση από την Τουρκική Βουλή. Και η Ουγγρική, αλλά εκεί δεν το συζητάνε, η Τουρκική Βουλή. Η Τουρκία λοιπόν λέει, όχι, εγώ συνεχίζω το βέτο, δεν πρόκειται να περάσει η συμφωνία και η έγκριση αν δεν κάνει αυτά και αυτά που είπαμε. Ενώ γίνονται αυτά λοιπόν, ενώ η Τουρκία πιέζει, έχει αρχίσει να αντιλαμβάνεται ότι ο χρόνος λειτουργεί εις βάρος της Τουρκίας. Ότι η παγίδα που έστησε στην Σουηδία τελικά γίνεται παγίδα για την ίδια την Τουρκία. Και τι εννοώ? Δεν ξέρω ποιος το έκανε και σας είπα εγώ από αυτήν την εκπομπή ότι εξ αντικειμένου μοιάζει και με προβοκάτσια στον αγώνα των Κούρδων. Να πας σε μια χώρα που σε στηρίζει διαχρονικά ή τέλος πάντων δείχνει και ανοχή στους αγωνιστές και να κρεμάσεις ανάποδα τον Ερντογάν έξω από το Δημαρχείο της Στοκχόλμης, στην ουσία είναι σαν να δικαιώνεις την Τουρκία και να λες να, αυτοί τι έκαναν. Εν πάση περιπτώσει, εγώ απολογώ, ήταν λάθος η προσέγγιση μου. Ήταν σωστή η ενέργεια των ανθρώπων αυτών, διότι την έκανα και Σουηδοί, δεν την έκανα Κούρδοι. Λέω, εγώ την έκανα. Πήγε μίλησε σε εφημερίδα ο άνθρωπος και είπε, εγώ την έκανα. Σκέφτηκα να κάνω να κάνω μια εικόνα και να πω κάτι. Η εικόνα αυτή λοιπόν είδα στο διαδίκτυο την μάσκα του Ερντογάν, την αγόρασα, ένα κουστούμι, τη φορέσαμε σε μια κούκλα, τον γκρεμάσαμε ανάποδα, όπως το Μουσολίνι. Και τι είπαμε? Αυτό είναι το τέλος του κάθε δικτάτορα. Δεν είπαμε, δεν υποστηρίξαμε ότι κάποιος πρέπει να το σκοτώσει. Όχι. Είπαμε ότι αυτό είναι νομοτελειακά το τέλος κάθε δικτάτορα. Αυτό το μήνυμα θέλαμε να δώσουμε και αυτό δώσαμε. Η Τουρκία λοιπόν ανέβηκε στα κάγκελα και βγήκε ο εισαγγελέας, έκαναν διαβήματα όλα αυτά, βγήκε ο εισαγγελέας λοιπόν ο αρμόδιος και είπε, είχα καταγγελία για το θέμα, το εξέτασα, αλλά καταγγελία για συκοφαντία, αυτή τη λέξη χρησιμοποίησε, το εξέτασα αλλά δεν στοιχειοθετείται κάτι τέτοιο, άρα δεν κάνω καν προκαταρκτική εξέταση, κλείνω το φάκελο, τελειώσαμε. Οι Τούρκοι ανέβηκαν στα κάγκελα και τώρα τι κάνουν? Βγήκε η ηγέτης ενός ακροδεξιού εθνικιστικού κόμματος στη Σουηδία και είπε προχθές, ο Ερντογάν είναι ένας Ισλαμιστής δικτάτορας και τώρα διοργανώνεται στην τουρκική πρεσβεία που έχω πάει και την είδα, είναι κοντά στην Αμερικάνικη, μια τεράστια πρεσβεία και πρεσβευτική κατοικία. Εκεί οι Τούρκοι έχουν δώσει βαρύτητα στην εξωτερική τους πολιτική και στην εικόνα που δίνουν στο εξωτερικό, αλλά ετοιμάζονται να κάνουν μια μεγάλη διαδήλωση εκεί. Λένε οι Τούρκοι, προβοκάρουν ότι θα κάψουν και Κοράνι, δεν ξέρω αν το είπε και κάποιος αυτό. Οι Τούρκοι πάλι ανέβηκαν στα κάγκελα και ενώ ήταν προγραμματισμένη η επίσκεψη του Υπουργού Άμυνας της Σουηδίας στην Τουρκία, ακύρωσαν την επίσκεψη. Να σας πω τι θα συμβεί. Εκτιμήσεις κάνουμε, έτσι, μπορεί και να έχουμε άλλη πορεία των εξελίξεων. Αυτό που θα γίνει είναι οι Σουηδοί θα συνεχίζουν να τεντώνουν το σκηνή και όσο τεντώνουν το σκηνή, τόσο πιο επώδυνο θα είναι το ναι που είναι υποχρεωμένη να πει η Τουρκία. Δεν μπορεί να συνεχίσει να λέει όχι. Και όσο οι Σουηδοί κατάλαβαν ότι είναι σε αδυναμία, γι' αυτό το κάνουν. Εάν ήξεραν ότι ό,τι κάνουν είναι σε βάρος των συμφερόντων της Σουηδίας, δεν θα το έκαναν. Θα λειτουργούσε το ένστικτό τους. Τώρα λοιπόν, επειδή κατάλαβαν ότι ο χρόνος λειτουργεί εις βάρος της Τουρκίας, έχουμε αυτά γιατί τα λέμε. Τα λέμε γιατί όντως η πολιτική είναι ισχυρότερη ακόμα και από τα πυρηνικά όπλα. Η πολιτική λοιπόν. Και εδώ φαίνεται ότι οι Σουηδοί ακολουθούν μια σωστή πολιτική και στο τέλος εκτιμώ πάντα, εκτιμήσεις κάνουμε ότι θα πετύχουν. Διαβάζω ότι, ξέρετε, η Τουρκία θα δείτε στο τέλος πάλι για τον γεωπολιτικό της προσανατολισμό, επειδή έχει ένστικτο ως χώρα και το ένστικτό της ξέρει ότι είναι με τη Δύση, δηλαδή στρέφεται μεν προς την Ευρασία, δεν θέλει να εγκαταλείψει τη Δύση, απλά θέλει να έχει σχέσεις με τη Δύση κατά πώς
νοούνται από πλευράς της Τουρκίας. Όπως δηλαδή θέλει να είναι η Τουρκία, τέτοιες σχέσεις θέλει να έχει. Όπως αυτές με τα 3-4 εκατομμύρια Τούρκων που είναι στις χώρες της Ευρώπης, είναι με όρους Τουρκίας, δεν είναι με όρους Ευρώπης αυτή. Και με όρους Τουρκίας εννοούμε ότι δημιουργεί στρατηγικές κοινότητες στην Ευρώπη, κάποια στιγμή να αλώσουν θέλουν την Ευρώπη, Τούρκοι και Μουσουλμάνοι. Αυτό είναι το σχέδιό τους. Άρα δεν θέλει η Τουρκία να πάει στη Ρωσία τώρα. Γιατί αντιλαμβάνεται ότι αν πάει στη Ρωσία, πέραν του ότι το να αναπτύξεις μια σχέση με τη Ρωσία είναι σαν να επιλέξεις να κοιμηθείς με μια αρκούδα στο ίδιο κρεβάτι. Δεν είναι εύκολη χώρα. Η Τουρκία λοιπόν δεν θέλει να έχει απόλυτη εξάρτηση από τη Ρωσία, να πάρει δηλαδή και μαχητικά από τη Ρωσία. Γι' αυτό τι έκανε, στράφηκε στη Βρετανία. Στη Βρετανία λοιπόν διαβάζω ότι έχουν προχωρήσει οι συνομιλίες, πιθανόν να είναι και ένα μέσο πίεσης στις ΗΠΑ, διότι είχα πει προχθές 10 δις, δεν είναι 10 δις, 10 δις είναι η αγορά. Και άλλα 10 δις η συλλογή εξυγχρονισμού των 78 είναι 20 δισεκατομμύρια δολάρια, είναι τρομερό ποσό. Και ξέρετε, η αμερικανική πολεμική βιομηχανία, έχω να σας πω κάτι στη συνέχεια και γι' αυτό, η αμερικανική πολεμική βιομηχανία έχει τον τρόπο της να επηρεάσει τις αποφάσεις και του Κογκρέσου. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται λοιπόν ότι οι σχέσεις της Τουρκίας με τη Βρετανία, ξεκινώντας από αυτό το ζήτημα που καίει την Τουρκία, άρα η Βρετανία βρίσκει την ευκαιρία, εκμεταλλεύεται την αδυναμία της Τουρκίας για να δείξει την αυτοκρατορική της πολιτική και στον Εύξηνο Πόντο και στην περιοχή, στο Ιράν. Κάποτε το Ιράν ήταν υπό την επιρροή της Αγγλίας μέχρι την επανάσταση των Μουλάνδων, και φυσικά και στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο, στην Κύπρο, κάτι που μας ενδιαφέρει. Αυτό λοιπόν ελπίζω κάποιοι να το παρακολουθούν αυτοί που πρέπει. Το επόμενο θέμα είναι η Wikileaks. Με βάση λοιπόν τα επίσημα έγγραφα που έχουν διαρρεύσει στα Wikileaks, σε αυτή την ιστοσελίδα που έχει δημοσιεύσει δεκάδες χιλιάδες απόρριτα έγγραφα του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών, αποκαλύπτεται το εξής, ότι ακόμα και ο Μπόρις Γέλτσιν, ο οποίος ξέρετε είναι ο άνθρωπος ο οποίος οδήγησε την Ρωσία στην πιο ασθενή θέση που είχε στη διεθνή σκηνή ακόμα και από την εποχή του Τσάρου. Το έχω ζήσει αυτό και με την υπόθεση Οτσανάν. Ήταν μια χώρα υποδιάλυση. Ακόμα και αυτός είχε βάλει κόκκινη γραμμή να μην μπει η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Με βάση, πάντα επαναλαμβάνω, ένα άρθρο που αναφέρεται στα Wikileaks. Τα Wikileaks λοιπόν τι αποκαλύπτουν? Ότι οι ΗΠΑ γνώριζαν τις κόκκινες γραμμές της Ρωσίας πολύ πριν το 2014, δηλαδή την ανατροπή, και πολύ πριν το 2008, δηλαδή στο Βουκουρέστι, που είχε ληφθεί επί της αρχής η απόφαση να γίνει η Ουκρανία μέλος του ΝΑΤΟ. Και αυτό που συνάγεται από τα Wikileaks είναι ότι υπήρχε μακρόχρονη προετοιμασία, ούτως ώστε να δημιουργηθούν τέτοιες συνθήκες να προκαλέσουν τη Ρωσία σε πόλεμο και να την νικήσουν. Αυτό φυσικά είδαμε ότι κάποια στιγμή στο ρου του πολέμου είχε πάρει μια τέτοια τροπή ο πόλεμος, και αναφέρομαι στην υποχρεωτική αναδίπλωση της Ρωσίας από τα μέτωπα από το βόρειο μέτωπο, καταρχάς από το Κίεβο, στη συνέχεια από το βόρειο μέτωπο, και αναφέρομαι από το Ροστόφ και από το Χάρκοβο και από τη Λίμαν, στη συνέχεια από ένα μέρος του Λουκάνσκ, και από εκεί υποχώρησαν, και φυσικά η αποχώρηση από την Χερσόνα, που ήταν, θα έλεγα, η μεγαλύτερη ήττα μέχρι στιγμής του ρωσικού στρατού. Αυτά λοιπόν, φαίνεται ότι αυτό το σχέδιο να εμπλέξουν τη Ρωσία για να την οδηγήσουν είτε σε πλήρη αποδυνάμωση, ακόμα και στη διάλυση, υπάρχουν και τέτοια δημοσιεύματα, δυτικά δημοσιεύματα, ότι αυτό ήταν ένα σχέδιο που πάει πολύ παλιά, πολύ πριν, επαναλαμβάνω, το 2014, με το πραξικόπημα
στο Κίεβο. Τώρα θα δείτε τι γράφει το περιοδικό Economist, είναι εντυπωσιακό πραγματικά, που λέει ότι στην πραγματικότητα προετοιμάζεται για δικτατορία η Τουρκία. Έχουμε ξεσηκωθεί λοιπόν για αυτό το εξώφυλλο του Economist, το βλέπουμε κατακόκκινο με την ημισέλινο, παραπέμπει στην τουρκική σημαία. Εδώ τι βλέπουμε, κοιτάξτε εδώ, είναι ημισέλινος και αυτό είναι το προσωπάκι του κυρίου Ερντογάν, μέσα στην ημισέλινο. Και μιλάει για την υφέρπουσα, την υποβόσκουσα δικτατορία στην Τουρκία. Ο ίδιος λέει το περιοδικό, έχει φάει όλους τους θεσμικούς ρόλους, δηλαδή είναι πρόεδρος του κόμματος, είναι πρωθυπουργός, είναι κεντρικός τραπεζίτης και ποιος ξέρει τι άλλο ακόμα. Και εδώ μέσα λέει διάφορα αυτό το αφιέρωμα, είναι ένα ειδικό αφιέρωμα στην αυτοκρατορία, όπως αναφέρει, του Ερντογάν. Συγκεντρώνει, λέει, τα πάντα στο πρόσωπό του ως δικτάτορας και από μια ενίδη δικτατορία μπορεί να πάμε σε μια πραγματική δικτατορία. Και μιλάει για τον Ερντογάν, το πώς η Τουρκία πώς έχει ξεκινήσει και πού έχει φτάσει με τον Ρετζέπ Ταϊπ Ερντογάν. Ουσιαστικά είναι ένα δημοσίευμα που στρέφεται καθαρά και εξάστερα εναντίον του Τούρκου Προέδρου, μάλιστα 4 μήνες πριν από τις εκλογές εδώ στην Τουρκία. Αυτό λέει το περιοδικό. Βαρύ. Πολύ βαρύ. Βαρύ πρωτοσύντονο. Βαρύ γιατί δεν είναι ένα έντυπο με πολύ μεγάλο κύρος και μεγάλο εύρος. Σωστά. Έχει σημασία τι λέει. Πάντως, οπότε καταλαβαίνουμε τη θέση του. Και την αντίδρασή επειδή του όλοι οι Τούρκοι στην Ανατολία Economist διαβάζουν, κατάλαβες. Δεν νομίζω ότι τον νοιάζει, γιατί τον νοιάζει τι διαβάζουν οι άλλοι. Τη διεθνή σκηνή. Δείχνει τη διεθνή θέση. Άρα λοιπόν, Πολύ σημαντικό. Ακόμη μεγαλύτερος εκθενισμός στην Άγκυρα και από αυτό. Το επόμενο είναι ένα άρθρο που γράφτηκε στον Economist και το εξώφυλλο. Και εκεί έχει έναν τίτλο «Η σημαία της Τουρκίας προϊούσα δικτατορία». Αυτό είναι στην ουσία. Επειδή συζήτησα με φίλους το θέμα αυτό και επειδή το Economist εκτός των άλλων παίρνει και διαφήμιση από την Τουρκία, από τις τουρκικές αερογραμμές και όχι μόνο, η απόφαση του Economist να κάνει αυτό το εξώφυλλο θεωρείται πολιτική. Δηλαδή μέτρησε τις απώλειες, τις οικονομικές, πιθανότητα κάποιοι άλλοι να τις εξασφάλισαν με άλλο τρόπο και βγήκε αυτό το εξώφυλλο. Επίσης αυτό το εξώφυλλο έχει και άλλες επιπτώσεις, δεν έχει μόνο πολιτικές, έχει και οικονομικές. Το Economist, όπως λέει και το όνομά του, απευθύνεται και σε επιχειρηματίες και σε πολυεθνικές. Άρα όταν κυκλοφορεί το πιο σοβαρό ίσως οικονομικό περιοδικό στον κόσμο, όταν κυκλοφορεί με τέτοιο εξώφυλλο δίνει και ένα μήνυμα στους επενδυτές. Τραβηχτείτε, φύγετε. Εξόργησε την Τουρκία, διάβασα σήμερα δεκάδες δημοσιεύματα κατά το Economist, κατά της κακιάς Δύσης. Θυμηθείτε το χθεσινό δώρο, έχουμε και σήμερα ένα αντίστοιχο. Όχι όμως σαν το χθεσινό το θεωρώ αυτά που είπε ο Κλίντς, ο στρατηγός, τα θεωρώ στρατηγικές θέσεις της Τουρκίας που υπόθηκαν το 2014 όταν κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει ότι η Τουρκία που είχε αναγνωριστεί και είχε γίνει μέλος και είχε πάρει το δρόμο για την Ευρωπαϊκή, είχε αναγνωριστεί ως υποψήφια και είχε πάρει το δρόμο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, με τον Ερντογάν να δείχνει το φιλοδυτικό του πρόσωπο, να βγαίνει ο γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας μόλις αφιπηρέτησε και να λέει ότι οι χώρες της Κεντρικής Ασίας πρέπει να κάνουν μια Ευρωπαϊκή Ένωση για να αντιστέκεται στις ΗΠΑ και ότι η Τουρκία πρέπει να στραφεί στην Ευρασία. Αυτό είναι ένα στρατηγικό χαρτί. Έχουμε και εδώ, το επόμενο θέμα μας είναι αυτό, ένα τέτοιο αντίστοιχο, δεν είναι της ίδιας βαρύτητας όμως. Άρα τι θέλω να πω, ότι αυξάνονται οι φωνές στη Δύση με εναντίον της Τουρκίας, εναντίον του Ερντογάν, που αμφιβάλλουν για το γεωπολιτικό της προσανατολισμό. Έχουμε και την δήλωση του ενός βουλευτή των Δημοκρατικών, του Σίσιλη, ο οποίος είπε σε αυτή τη χώρα δεν πρέπει να δοθούν F-16. Και θα έλεγα ότι είναι ντροπή πραγματικά. Προσέξτε, άλλο να πει ένας αναλυτής ότι υπάρχει πιθανότητα σε βάθος χρόνου να πάρει η Τουρκία τα F-16 και άλλο κάποιος που μιλάει πολιτικά, αλλά ακόμα και αναλυτές. Μπορεί να το λένε αυτό, αλλά πρέπει να λένε και τη γνώμη τους.
Παρ' όλα αυτά, η άποψή μου είναι ότι δεν πρέπει να δοθούν τα F-16. Αυτή πρέπει να είναι μια καθαρή θέση, διότι εξευτελιζόμαστε ως έθνος και ως κυβέρνηση, όταν μέλος της κυβέρνησης λέει ότι θα μας συμφέρει να πάρει η Τουρκία τα F-16 και βγαίνει αμερικανικός βουλευτής, πιθανότητα είναι από τη Σικελία ο άνθρωπος, είδα και τη φάτσα του, ελληνόφατσα είναι, ο οποίος επειδή ακούει και τη συνείδησή του μάλλον και λέει όχι, να μην δοθούν στην Τουρκία. Σε αυτή την Τουρκία που απειλεί, που πάλι ο Ερντογάν, ξέρετε, έκανε τα δικά του, όχι, να μην δοθούν στην Τουρκία τα F-16. Τι θέλω να πω, αυξάνονται οι φωνές στη Δύση, είτε στα περιοδικά, είτε στις εφημερίδες, είτε και σε αρθρογράφους και διαμορφωτές της κοινής γνώμης, που στρέφονται κατά της Τουρκίας, αμφιβάλλουν για το αν η Τουρκία είναι πραγματικός σύμμαχος της Δύσης. Φυσικά υπάρχουν και άρθρα, τα οποία όπως το The Hill είχε ένα σχετικό άρθρο προχθές, είναι μια πολύ σημαντική εφημερίδα, βγαίνει στη Βοστόνη, είναι η βαθιά Αμερική αυτή, οι Ιρλανδέζοι από εκεί, που λέει εντάξει παιδιά, μπορεί να μην μας αρέσει η Τουρκία, αλλά είναι ένα μέγεθος μεγάλο και πρέπει να βρούμε τα θετικά και να συνεργαστούμε και να... Υπάρχουν και τέτοιες φωνές, δεν εκμηδενίστηκαν. Πάντως φωνές ή εξώφυλλα σαν το Economist, τα ακριβώς 32 χρόνια, 33 που παρακολουθώ σε καθημερινή βάση στην Τουρκία, δεν έχουμε ξαναδεί. Πάλι για το γεωπολιτικό προσανατολισμό, εδώ θα μου επιτρέψω να διαβάσω δικό μου άρθρο για την ανάγκη της εκπομπής. Ακούγονται και γράφονται πολλά και στη ΣΥΠΑ και στην Ελλάδα για τον γεωπολιτικό προσανατολισμό της Τουρκίας. Δυστυχώς, πολλά από αυτά που λέγονται στην Ελλάδα για το θέμα είναι ακολούθημα της επικρατούσας άποψης στην Ουάσιγκτον. Η Τουρκία στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου υποτίθεται ότι τηρούσε ουδέτερη στάση, πλην όμως οι συμφωνίες που υπέγραψε και η υποστήριξη που παρήχε στην ναζιστική Γερμανία την τοποθετούν στις σύμμαχες χώρες του Χίτλερ, χωρίς όμως θερμή συμμετοχή στον πόλεμο. Η Τουρκία κινούμενη από το ένστικτο της ίενας, σε εισαγωγικά. Προσέξτε, δεν χαρακτηρίζουμε ούτε τον τουρκικό λαό, ούτε την Τουρκία εν συνόλο με αυτό, σε εισαγωγικά ιένα. Μιλούμε για την πολιτική που ακολουθεί. Δεν έχουμε τίποτα με τον τουρκικό λαό και το εννοώ και με κανέναν λαό, ούτε με τη χώρα γενικώς, ειδικά με αυτά που κάνει και με τις συμπεριφορές της και με τις ενεργές της. Και θα δείτε γιατί λέω ιένα, για να μην παρεξηγιόμαστε. Λέει λοιπόν, η Τουρκία κινούμενη από το ένστικτο της Ιένας εισήλθε στον πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων την τελευταία ημέρα του πολέμου, του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, για να συμμετάσχει στη διανομή της Λίας των ηττημένων. Γι' αυτό είπα Ιένα. Στη Λία. Γιατί και οι Ιένες περιμένουν από τους κυνηγούς, δηλαδή είτε λιοντάρια είτε άλλα αρπακτικά, να χτυπήσουν το θύραμα και στη συνέχεια πηγαίνουν στη Λία, στο χτυπημένο θύραμα. Αυτό έκανε και η Τουρκία, γι' αυτό και ο χαρακτηρισμός Ιένα. Όταν το 1945 ο Στάλιν διεκδίκησε την επιστροφή στη Σοβιετική Ένωση των νομών Κάρς, Αρνταχάν και Αρτβίν, το Κάρς και το Αρνταχάν δόθηκαν πίσω στην Τουρκία το 1918 με την συμφωνία Μπρέστ-Λιτόφσκ, νομίζω, που είχε υπογράψει ο Τρότσκι. Και ο Στάλιν τις ξαναζήτησε πίσω. Η Τουρκία τότε αναγκάστηκε να προσεγγίσει κυρίως τη ΣΥΠΑ και τη Βρετανία για να εξασφαλίσει την υποστήριξή τους και να διατηρήσει την εδαφική της ακεραιότητα. Δεν πήγε στη Δύση επειδή ενστερνίζεται τις αρχές της Δύσης, ίσα-ίσα. Υπήρχε όμως ένα ζήτημα. Οι χώρες αυτές είχαν ως πρόταγμα της διεθνούς τους πολιτικής τρεις βασικές αρχές. Τις δημοκρατικές αξίες, τον σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και το κράτος δικαίου. Αρχές τις οποίες συμπεριέλαβαν και στον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ, που τον έκαναν οι ίδιες οι νικήτριες χώρες, αλλά και στο προήμιο του Βορειοατλαντικού Συμφώνου που ακολούθησε, του ΝΑΤΟ δηλαδή. Όμως από τις τρεις προαναφερθήσεις αρχές η Τουρκία δεν τηρούσε ούτε μία. Έτσι, για να γίνει αποδεκτή στις υποδιαμόρφωσης συμμαχίες της Δύσης και να προστατευτεί έναντι των απαιτήσεων του Στάλιν, αναγκαστικά προχώρησε σε οριοθετημένες μεταρρυθμίσεις, όπως είναι η λειτουργία άλλων κομμάτων εκτός από το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, το οποίο μάλιστα είχε ιδρύσει την τουρκική δημοκρατία και θεωρούσε το κόμμα αυτό ότι του ανήκει και η χώρα και το κράτος. Άρα η στροφή της Τουρκίας ήταν και παραμένει υποκριτική προς τη Δύση. Η Τουρκία ποτέ δεν στράφηκε προς τη Δύση,
ούτε επί Μουσταφά Κεμάλ, και όλες οι υποτιθέμενες μεταρρυθμίσεις έγιναν σκόπιμα, χωρίς ποτέ να περάσουν στην τουρκική κοινωνία και στις δομές του τουρκικού κράτους. Τρανή απόδειξη όχι μόνο η άρνηση αναγνώρισης των γενοκτονιών που διέπραξαν νεότουρκοι και κεμαλικοί, αλλά η αιμονή στις ίδιες πολιτικές έναντι Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων, όπως και εναντίον των Κούρδων, όποτε ο λαός αυτός τολμούσε να διεκδικήσει βασικά δικαιώματα. Ναι, η Τουρκία έγινε μέλος του ΝΑΤΟ αποκλειστικά για τα δικά της συμφέροντα, χρησιμοποίησε τη συμμετοχή της στη συμμαχία, καθιστώντας την συνένοχη, για να συνεχίσει τις γενοκτόνες και εθνοκτόνες πολιτικές της εναντίον οτιδήποτε διαφορετικού, και η όποια συμπεριφορά της δεν ήταν χωρίς ισχυρά ανταλλάγματα. Η όποια συνεισφορά της, Η Κύπρος και οι παράνομες και παράλογες διεκδικήσεις της εναντίον της Ελλάδας, το εξωφρενικό για μια σύμμαχο χώρα κάζους μπέλι, είναι μόνο μερικά από τα παραδείγματα. Δηλαδή ότι κέρδισε η Τουρκία την στήριξη και τη συνενοχή της Δύσης για τέτοια εγκλήματα. Για να έρθουμε στα τελευταία, με τη σύμπλευση και σύμπραξη της Τουρκίας με τη Ρωσία, το Ιράν και την Κίνα, σε κρίσιμους τομείς που αντιστρατεύονται τα συμφέροντα και της Συμμαχίας και των ΗΠΑ και της Δύσης, μια στροφή στην εξωτερική πολιτική της Άγκυρας που είναι τραγικό λάθος να τη χρεώσουμε στον Ερντογάν. Η στροφή αυτή ξεκίνησε παλιά και με τη δημόσια δήλωση το 2014 του στρατηγού Κλίντς, για την οποία αναφερθήκαμε χθες, ένα μικρό κομμάτι θα πούμε, που λέει ως εξής: η ένταξη της Ινδίας και του Πακιστάν στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, που έχει υψηλές δυνατότητες σε αυτό το δίδυμο, καθώς και των περιφερειακών χωρών του Ευξήνου Πόντου και των χωρών της Κεντρικής Ασίας, ιδιαίτερα της Τουρκίας και του Ιράν, στον Ευρασιατικό Οργανισμό, είναι εξαιρετικά ευεργετικός. Μια τέτοια αλληλεγγύη στην περιοχή δεν θα επιτρέψει να πετύχουν οι πιθανές προσπάθειες όχι μόνο των ΗΠΑ, αλλά και άλλων επεκτατικών χωρών που επιδιώκουν να γίνουν υπερδύναμοι, κάτι που μπορεί να δημιουργήσει δυσκολίες στην ανθρωπότητα. Τώρα, ο Ερντογάν, με 20 χρόνια μετά, απλά υλοποιεί τον εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό του τουρκικού βαθέως κράτους. Είναι λάθος να το χρεώνουν στο Ερντογάν τη στροφή. Είναι παλιά και είναι από το βαθύ κράτος και έχουμε και αποδείξεις, τις έδωσα χθες κυρίως. Άρα είναι καιρός να πέσουν οι μάσκες και να σταματήσουν ορισμένοι στην Ουάσιγκτον τις κοντόφθαλμες και άστοχες αναλύσεις, όπως του κυρίου Σταυρίδη, γιατί θα δείτε και παρακάτω τι λέει ο Ρούμπιν για κάποιους. Η Τουρκία θέλει να ανήκει στον εαυτό της και απλώς χρησιμοποιεί το ΝΑΤΟ για τους δικούς της επεκτατικούς εθνοκτόνους στόχους. Προσέξτε, γιατί κάποιοι μπορεί να πούνε, καλά κάνει η Τουρκία, άμα εξυπηρετεί τα συμφέροντά της, καλά κάνει. Καλά κάνει, αλλά δεν κάνει καλά το ΝΑΤΟ και η Δύση που την ανέχεται. Γιατί και η Ελλάδα, και εγώ τέτοια άποψη έχω, η Ελλάδα πρέπει πρώτα τα εθνικά συμφέροντα και μετά τα συμμαχικά. Όμως δεν στρέφουμε εναντίον των δυτικών συμφερόντων. Η Τουρκία στρέφεται ευθέως εναντίον των δυτικών συμφερόντων. Αυτή είναι η διαφορά μας, για να μην μου πείτε ότι είμαι ανακόλουθος. Ας δούμε τώρα τι λέει για το θέμα ένας αξιόλογος Αμερικανός πολιτικός στοχαστής. Η Τουρκία δεν είναι σημαντικό μέλος του ΝΑΤΟ. Σταματήστε να προσποιήσετε ότι είναι. Το λέει ο Μάικλ Ρούμπιν και διαβάζω το άρθρο του. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, Μevlut Çavuşoğlu, θα επισκεφτεί την Ουάσιγκτον. Το έγραψε σήμερα, την ημέρα που προχθές, δηλαδή την Παρασκευή, προχθές. Ψηλά στην ατζέντα του θα είναι το αίτημα της Τουρκίας για αμερικανικά F-16. Ο Λευκός Οίκος προωθεί την πώληση ως παρηγορητικό έπαθλο, αφού το Κογκρέσο απομάκρυνε τη χώρα από το πιο προηγμένο πρόγραμμα F-35 λόγω της συμμαχίας της Τουρκίας με τη Ρωσία. Ο Λευκός Οίκος κινείται με βάση την εξής λογική. Πρώτον, με τα F-16 θέλει να δελεάσει την Άγκυρα, να ξεπεράσει τις αντιρρήσεις για την ένταξη της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ, έξυπνη τακτική και έπιασε. Δεύτερον, οι σύμβουλοι Εθνικής Ασφάλειας του Biden υποστηρίζουν ότι η Τουρκία είναι σημαντικό μέρος του ΝΑΤΟ επειδή έχει τον δεύτερο μεγαλύτερο αριθμό στρατού και ανδρών υπό τα όπλα στη συμμαχία μετά τις ΗΠΑ. Είναι παραχωρήσεις των ΗΠΑ στην Τουρκία ή καταναγκασμός, ρωτάει, θέτει το ερώτημα. Ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν και ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν κάνουν λάθος και στα δύο θέματα. Η προσχώρηση στον τουρκικό εκβιασμό
γίνεται απλώς για να τον δικαιολογήσει. Επειδή το ΝΑΤΟ είναι μια συμμαχία που λειτουργεί με βάση τη συνένεση, η Τουρκία μπορεί να εξασφαλίσει τα F-16 ως αντάλλαγμα για να άρει το βέτο, αλλά μετά θα έχει τη δυνατότητα να εγείρει τα αιτήματά της έναντι της Σουηδίας και της Φινλανδίας από την επόμενη μέρα της ένταξής τους, υπό την απειλή να παραλύσει τις καθημερινές λειτουργίες του ΝΑΤΟ. Οι πολιτικές ελευθερίες της Σουηδίας, εν τω μεταξύ, θα είναι ένα θύμα αυτής της διαδικασίας. Η κυβέρνηση Biden, όπως και κάθε προκάτοχός της, που χρονολογείται από την εποχή του Eisenhower, επιθυμούσε την ένταξη της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ εξαιτίας αυτού που θα μπορούσε να φέρει στο τραπέζι. Η Τουρκία έχει 355.000 ενεργούς άνδρες υπό τα όπλα. Συγκρίνεται αυτό με τη Γαλλία, με λίγο περισσότερο από 200.000 ενεργούς άντρες στις ένοπλες δυνάμεις της, ή με το Ηνωμένο Βασίλειο που έχει λιγότερους από 200.000, πιο πολλούς, διπλάσιους έχει η Τουρκία. Το να συμπεριλάβουμε όμως το σύνολο του στρατιωτικού προσωπικού ενεργού καθήκοντος, εφεδρικές δυνάμεις και παραστρατιωτικούς, σημαίνει ότι διονγκώνουμε ακόμα περισσότερο τον αριθμό δυνάμεων της Τουρκίας. Η Τουρκία έτσι φέρνει σχεδόν 900.000 άνδρες στην εξίσωση, περισσότερους από τα 19 μικρότερα μέλη του ΝΑΤΟ μαζί. Στις Βρυξέλλες, το περασμένο Σαββατοκύριακο, είχα την ευκαιρία να μιλήσω με έναν πρώην στρατιωτικό επιτελή που είχε παραστεί σε μια επιχείρηση του ΝΑΤΟ. Έκανε μια καλή επισήμανση, προσέξτε. Τα στατιστικά στοιχεία σχετικά με το μέγεθος των όπλων δυνάμεων των μελών του ΝΑΤΟ είναι συχνά άσχετα. Όταν σχεδιάζουν μια επιχείρηση του ΝΑΤΟ, οι ηγέτες του ΝΑΤΟ πηγαίνουν σε κάθε χώρα και ρωτούν τι είναι διατεθειμένοι να συνεισφέρουν. Μια χώρα μπορεί να έχει δύναμη 100.000 ανδρών, αλλά αν η πολιτική ηγεσία δεν είναι διατεθειμένη να συνεισφέρει έστω και 5% σε μια αποστολή του ΝΑΤΟ, τότε το συνολικό μέγεθος είναι άσχετο. Δεν νοιάζει το ΝΑΤΟ, αφού δεν δίνει. Με άλλα λόγια, αν η Τουρκία υπόσχεται 5.000 στρατιώτες, αλλά η Πολωνία προσφέρει 10.000, τότε είναι σωστό να υποστηρίζουμε ότι η Τουρκία είναι περισσότερο από 4 φορές πιο σημαντική για τη συμμαχία. Αυτό συνέβη με την υποστήριξη επιχειρήσεων του ΝΑΤΟ στο Αφγανιστάν. Το λέει αυτό γιατί η Τουρκία έχει 4 φορές περισσότερο στρατό από την Πολωνία. Αλλά η Πολωνία δίνει διπλάσιο από την Τουρκία. Με ποια λογική εμείς υπολογίζουμε, λέει, την αρχική δύναμη και λέμε ότι είναι 4 φορές σημαντικότερη από την Πολωνία? Δεν είναι. Άρα μην μου το φέρετε αυτό, λέει, σαν επιχείρημα. Αυτό συνέβη με την υποστήριξη επιχειρήσεων του ΝΑΤΟ στο Αφγανιστάν. Το Φεβρουάριο του 2021 οι ΗΠΑ συνεισέφεραν 2.500 στρατιώτες, η Τουρκία μόλις 600, δηλαδή λιγότερους από την Ιταλία, τη Ρουμανία, τη Γερμανία, το Ηνωμένο Βασίλειο, ακόμη και από τη Γεωργία που δεν είναι ακόμα μέλος του ΝΑΤΟ, μια χώρα που έχει μόλις το 1/23 του πληθυσμού της Τουρκίας. Ακόμη και όταν η συνεισφορά της Τουρκίας ήταν μεγαλύτερη, συχνά χρησιμοποιούσε τις δυνάμεις της για αποστολές πέρα από τις παραμέτρους του ΝΑΤΟ, δηλαδή για δικό της όφελος. Όταν περπατούσα στους δρόμους της Καμπούλ, για παράδειγμα, έβλεπα διαφημιστικές πινακίδες μπροστά από τα κεντρικά γραφεία του ΝΑΤΟ που προωθούσαν διμερείς διπλωματικές σχέσεις και συμφέροντα της Τουρκίας με το Αφγανιστάν και επιχειρηματικούς δεσμούς που δεν βασίζονται στις αρχές του ΝΑΤΟ, αλλά μάλλον στην Ισλαμική αλληλεγγύη. Με απλά λόγια, οι επίσημες στατιστικές της Τουρκίας δεν μεταφράζονται απαραίτητα σε όφελος και σημασία για το ΝΑΤΟ. Η χώρα απλά δεν είναι τόσο ζωτική σημασία όσο ήταν στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, όταν ήταν κράτος πρώτης γραμμής με τη Σοβιετική Ένωση, συνεισέφερε στον πόλεμο της Κορέας και είχε δυτικό προσανατολισμό. Ήρθε η ώρα να ανατρέψουμε την μπλόφα της Τουρκίας. Ποιος είναι ο Μάικ Ρούμπιν? Πρώην αξιωματούχος του Πενταγώνου, υπότροφος στο American Enterprise Institute και ανώτερος λέκτορας στην Ναυτική Μεταπτυχιακή Σχολή. Είναι συντάκτης σε πολλά αμερικανικά μέσα. Αυτά λοιπόν για το γεωπολιτικό προσανατολισμό της Τουρκίας, αλλά και για την αξία της στο ΝΑΤΟ. Την ξεγυμνώνει ο ίδιος ο Μάικ Ρούμπιν, ένας άνθρωπος, επαναλαμβάνω, με περγαμηνές. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός από τον Νταβός διεμήνυσε ότι δεν πρόκειται να πάει η χώρα μας σε πόλεμο με την Τουρκία. Σε ερώτηση του Φαρίντ
Ζακάρια, του δημοσιογράφου του CNN, ο Πρωθυπουργός, για το αν το Καστελόριζο είναι ασφαλές προκειμένου να το επισκεφθούν τουρίστες, ο Πρωθυπουργός είπε πως δεν πρόκειται να πάμε σε πόλεμο με την Τουρκία. Είπε πως έχουμε διαφορές τις οποίες μπορούμε να συζητήσουμε ως ενήλικες, τη μία δηλαδή διαφορά για τις θαλάσσιες ζώνες, όμως δεν μπορούμε να συζητήσουμε για όλα αυτά που θέλει να βάλει στο τραπέζι η Τουρκία. We will not go to war with Turkey. There are issues which are simply off the table. We cannot discuss the issue of sovereignty of Greek islands. We cannot accept, for example, the fact that Turkey signs a memorandum of understanding with Libya that denies Crete any right to maritime zones. These are completely unacceptable premises. So if we narrow the discussion to the real issues, yes, we can find a solution. But if we broaden the discussion to issues that I'm not willing to discuss, then we cannot have a discussion. Ακούστε, τώρα κανείς δεν μπορεί να ξέρει τι είχε στο μυαλό του ο Έλληνας Πρωθυπουργός, εάν είχε προηγουμένως τονίσει την ισχύ της Ελλάδας, τη γεωπολιτική, την πολιτική, την ισχύ που εξασφαλίζει από τους συμμάχους, αλλά και από τις δικές της ένοπλες δυνάμεις, τότε θα μπορούσε να πει ναι, υπό αυτές τις προϋποθέσεις η Τουρκία δεν θα τολμήσει να κάνει τίποτα, άρα δεν θα γίνει πόλεμος με την Τουρκία. Γενικώς όμως να λες δεν θα γίνει πόλεμος με την Τουρκία, δίνεις το δικαίωμα στον καθένα να λέει τι συμφώνησε, τι ξέρει, τι δεν ξέρει. Ένα είναι το κρατούμενο. Δεύτερον, ακούστε, είδα τις εκκλήσεις του Ζελένσκι και του Ποντόλιακ. Και παρότι αυτός δεν στήριξε την Κύπρο, και αυτό δεν έχει δικαίωμα να το ξεχάσει κανένας Έλληνας. Κανένας Έλληνας. Παρότι να σας πω την αλήθεια, τον λυπήθηκα. Γιατί τον λυπήθηκα? Διότι λέει, μα αν δεν μου δώσετε τα άρματα, λέει, καταστρέφει τη χώρα μου. Το ίδιο είπε και ο Ποντόλιακ. Λέει, πώς θα πολεμήσω? Εδώ λοιπόν, αυτό είναι ένα παράδειγμα προς αποφυγή για όλους τους ηγέτες του κόσμου, αλλά αυτό δεν με νοιάζει για τον κόσμο, με νοιάζει για τους δικούς μας. Μην στηρίζεστε ποτέ στα μεγάλα λόγια των άλλων και ποτέ με ενέργειές σας μην φέρετε τη χώρα στην κατάσταση που την έφεραν αυτοί. Διότι αυτοί όταν ξεκίνησαν έναν δρόμο, ένα δρομολόγιο από το 2014, παραβιάζοντας συστηματικά τις συμφωνίες του Μίνσκ, γνωρίζοντας ότι θα προκαλέσουν τον πόλεμο της Ρωσίας, έπρεπε πρώτα να έχουν εξασφαλίσει τα μέσα να πολεμήσουν και να στηρίζονται κυρίως στα δικά τους πόδια. Τώρα λοιπόν ρωτώ το εξής. Εάν για λόγους που δεν μας ενδιαφέρουν, ένα σενάριο λέμε, η Δύση δεν δώσει όπλα, ποιος θα προστατεύσει τον Ζελένσκι, τον Ποντόλιακ, αλλά και τη χώρα του? Θα την καταστρέψει όλη η Ρωσία. Έχει δικαίωμα ένας οποιοσδήποτε ηγέτης να φέρει τη χώρα του σε τέτοια κατάσταση? Για να μην σας πω τα λάθη που έγιναν και από τους δικούς μας, διότι σήμερα ερχόμενος στο χωριό, άκουγα την απαγγελία ενός ποίηματος ποντιακού και πραγματικά συγκλονίστηκα. Έλεγε ο ποιητής, είχαμε την πατρίδα μας και τώρα το μόνο που μας έμεινε είναι τα τραγούδια μας. Μιλούσε για τα ποίηματα, για τα τραγούδια. Δηλαδή ξεριζώθηκε ο ελληνισμός από τρισχιλιόχρονες πατρίδες. Γιατί κάποιοι στηρίχτηκαν όπως το Ζελένσκι στις υποσχέσεις των άλλων. Και εσείς κύριε Μητσοτάκη, επειδή αυτά που είπατε δεν θα γίνει πόλεμος, είτε στείλετε όπλα, είπε μάλιστα να εξοπλίσουμε και την Ουκρανία, μη στηρίζετε στα λόγια των άλλων και στις υποσχέσεις των άλλων. Στηρίξτε την Ελλάδα και όχι μόνο αυτό, μη στηρίζετε και στα όπλα των άλλων. Η Ελλάδα να αποκτήσει τη δικιά της αμυντική βιομηχανία, να στηρίζεται στα πόδια της και αφού στηρίζεται στα πόδια της, καλοδεχούμενες και τα καλά λόγια και οι υποσχέσεις και η βοήθεια των άλλων. Όμως πάνω απ' όλα μη γίνεις Ζελένσκι και οδηγήσεις τη χώρα σου στην καταστροφή. Σας το ξαναλέω, σκεφτείτε λοιπόν τώρα τον ηγέτη μιας χώρας να εκλιπαρεί τη Δύση και να λέει δώστε μου όπλα για να σώσω την πατρίδα μου. Και ερωτώ, άμα δεν δώσει όπλα, πώς θα αμυνθεί, πώς θα σώσει την πατρίδα του? Λοιπόν, αυτά για το δεν θα γίνει πόλεμος του κ. Μητσοτάκη, για το θα εξοπλίσουμε την Ουκρανία και για το γεγονός ότι η Ελλάδα ακόμα δεν έχει αντιληφθεί τι είναι δόγμα αποτροπής.
το δόγμα αποτροπής, εάν δεν το ανακαλύψουμε και αν δεν αποτελέσει αυτό τον κεντρικό πυλώνα της εθνικής στρατηγικής και εξ αυτού της αμυντικής και της εξωτερικής πολιτικής, η Ελλάδα θα συνεχίσει να κινδυνεύει και θα παίρνει από αυτήν την κατάσταση της Νάρος Ερντογάν να μας τη λέει 3 και λίγο και να προσβάλλει και τον Έλληνα Πρωθυπουργό και την ίδια την πατρίδα. Άρα, κύριε Μητσοτάκη, μη γίνει Ζελένσκι και η σύμβολή του μη γίνεται Ποντόλιακ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Θα προσπαθήσω να βρω το ποίημα, να το στείλω στον Χακ να μας το βάλει στο τέλος, για να δείτε πώς πληρώνει ένας λαός τα λάθη της ηγεσίας του. Καληνύχτα σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.